Art FM 90,6. Νέα εκπομπή. Start Music ο τίτλος εκπομπής. Εδώ κάθε Σάββατο θα τα λέμε από τις 6 μέχρι τις 8. Πω παιδιά, ούτε Τζόκερ να έπαιζε. Το μικρόφωνο μέχρι και τις 8, Λάζος Σωματικός. Συνδέσεις με ραδιοφωνικούς σταθμούς σε όλη την Ελλάδα. Τα Ιωάννινα, ακούει Καλαμάτα, Λάρισα. Συνδεθήκαμε λοιπόν με την Πάτρα. Καλησπέρα από Καβάλα. Ρόδος, καλησπέρα. Συνδεόμαστε με τα όμορφα Χανιά της Κρήτης και συνδεόμαστε λοιπόν με την Ζάκυνθο. Νέα από όλη την Ελλάδα. Και όχι μόνο. Έχω στην τηλεφωνική μου γραμμή τον υπεύθυνο τύπου του Σέγας και Μαραθωνίου 2015. Εδώ κάθε Σάββατο θα τα λέμε από τις 6 μέχρι τις 8. Start Music με το Λάζο Ματικό. Εδώ στον Art FM 90,6. Που αλλού Start Music, γιατί όλα τα ωραία ξεκινούν με μουσική.